Ελάτε. Ελάτε. Το μπουφάτο. Πασχαλίτσα. Εκεί είναι ένα κουτάκι. Φάτε το εκεί. Εκεί. Το Ευάγγελο του Δούλου του Θεού Βασίλειου στον τους άφησε ματιών και η ζωή είναι αιώνια. Άλλο παιδάκι, δεν το πρόλαβες. Άλλο παιδάκι, ποιο θέλει να το δει. Τα δικά σου παιδιά. Έλα. Παραπάει, δεν δες όσο δεν είναι. Νικόλος. Στο όνομα του τους άφησε ματιών και ζωή αιώνια. Άλλο παιδάκι. Το εδώ 4, χρήσεις στον τους άφησε ματιών και ζωή αιώνια. Το εδώ 4, Αγγελική. Τους άφησε ματιών και ζωή αιώνια. Το εδώ 4, Δημήτριος, Σώμα. Το 4, Απόστολος, Στόμα. Το 4, Παναγιώτα. Ο Λάζαρος. Ο Λαζαράκος. Σένα δεσαι. Χρυσά, έλα έξω. Πέροντας Λάζαρος. Κάνε μάμα αγάπη μου, Τους μάμα. άφησε ματιών και ζωή αιώνια. Μπράβο αγάπη. Άλλο. Καλά. Υγεία σας,